Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε κάτι κόλπα με χαρτιά και όπως βλέπετε του λέμε να τραβήξει ένα χαρτί. Πες τραβάει τον άσο. Να, ο άσος. Τον βάζουμε πάλι τελευταίο. Ανακατεύουμε. Όσες φορές θέλετε βέβαια. Ωραία, τα ανακατέψαμε και τα χωρίζουμε σε τρία ίσα μέρη. Είναι 21 τα χαρτιά. Λοιπόν, να γυρίσω την κάμερα. Ωραία. Δεύτερο μέρος, τρίτο μέρος και περίσσεψε ένα. Το βάζουμε εδώ. Πρώτα παίρνουμε αυτό. Άρα παίρνουμε όποιο θέλετε. Μετά αυτό και μετά αυτό. Από ό,τι βλέπετε τώρα βάζουμε τα χαρτιά από πίσω, τα ξανά ανακατεύουμε αφού τα ανακατέψαμε εδώ πέρα. Μετά του κάνουμε, το χαρτί σου ήταν αυτό, μας λέει όχι. Το χαρτί σου ήταν αυτό, μας λέει όχι, είναι καρδούλα. Το χαρτί σου ήταν αυτό, μας λέει όχι. Δηλαδή είσαι σίγουρη. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Αλλά ούτε και αυτό. Να σας εξηγήσω το κόλπο τώρα. Τώρα για να μην σας λέω πολλά, πήρα τα χαρτιά, έβαλα τον άσο μπροστά όταν τα ανακάτεψα, να μην σας δει όταν το κάνετε, έβαλα το κάπα μπροστά του και για τον άσο από πίσω και κάνω, το χαρτί σου δεν είναι αυτό. Βάζω τον άσο κάτω, έτσι εδώ πέρα, και αφήνω αυτό κάτω και της λέω ούτε αυτό, αλλά ούτε και αυτό. Τώρα ήταν εύκολο, ελπίζω να το καταλάβετε και να το κάνετε κι εσείς. Εγώ έχω κάνει κι άλλα μαγικά πολλά και θα σας δείξω κι άλλα. Γεια σας.